Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε προφορική εξάσκηση. Το θέμα του μαθήματος είναι στο ξενοδοχείο. Θα κάνουμε μερικούς διαλόγους με εναλλαγές ρόλων. Τη μια θα είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος και την άλλη θα είστε ο επισκέπτης ή επισκέπτρια. Επίσης, στο τέλος του βίντεο θα σας παρουσιάσω το χρήσιμο λεξιλόγιο αυτού του μαθήματος. Ξεκινάμε λοιπόν. Στον πρώτο διάλογο θα είστε ο επισκέπτης ή επισκέπτρια. Εσείς θα είστε το πράσινο χρώμα, ενώ εγώ το μπλε. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο Η Αυγή. Ναι, φυσικά. Έχουμε μερικά διαθέσιμα δωμάτια για αυτήν την εβδομάδα. Ποια είναι η ακριβής ημέρα άφιξής σας? Πόσο καιρό θα μείνετε? Για πόσα άτομα είναι η κράτηση? Και θα θέλατε ένα δωμάτιο με 2 μονά κρεβάτια ή ένα διπλό? Τέλεια! Μήπως θα θέλατε ένα δωμάτιο με θέα στο βουνό? Το δωμάτιο με θέα στο βουνό κάνει 50€ τη βραδιά. Σε ποιο όνομα θα θέλατε να γίνει η κράτηση? Θα μπορούσατε να συλλαβήσετε το επίθετό σας παρακαλώ? Επίσης, θα μπορούσατε να μου δώσετε ένα τηλέφωνο επικοινωνίας? Τέλεια! Και τώρα θα ήθελα να μου δώσετε τα στοιχεία της πιστωτικής σας κάρτας για να ολοκληρωθεί η κράτησή σας. Τι είδους κάρτα έχετε? Ωραία! Και ποιο είναι το όνομα του κατόχου της κάρτας?
Τέλεια! Η κράτησή σας είναι για τις 3 Μαρτίου για ένα δωμάτιο με 2 μονά κρεβάτια και με θέα στο βουνό. Το check-in μπορεί να γίνει στις 3 το μεσημέρι. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, μην διστάσετε να με ρωτήσετε. Ευχαρίστησή μου. Θα σας δούμε το Μάρτιο. Καλή σας μέρα. Και τώρα εσείς είστε ο υπάλληλος ή υπάλληλος και εγώ η επισκέπτρια. Καλημέρα. Έχετε διαθέσιμα δωμάτια? Πόσο κάνει το δωμάτιο με τον ανεμιστήρα ή το κλιματιστικό? Ωραία. Θα ήθελα ένα δίκλινο δωμάτιο με κλιματιστικό. Υπάρχει ψυγείο στο δωμάτιο? Παρέχετε δωρεάν Wi-Fi? Η τιμή είναι με πρωινό? Εντάξει, ευχαριστώ. Ναι, ορίστε. Με μετρητά. Ορίστε 50 ευρώ. Ευχαριστώ. Σε ποιον όροφο είναι το δωμάτιο? Έχετε ασανσέρ? Τι ώρα είναι το check-out? Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα περνάμε στο χρήσιμο λεξιλόγιο του μαθήματος. Ξεκινάμε με το κάνω κράτηση. Το διαθέσιμο δωμάτιο, η ημέρα άφιξης, 2
μονά κρεβάτια, ένα διπλό κρεβάτι, με θέα στο βουνό, πόσο κοστίζει, σε ποιο όνομα θα γίνει η κράτηση, το τηλέφωνο επικοινωνίας, η πιστωτική κάρτα, ο αριθμός της κάρτας, το όνομα του κατόχου, το μονόκλινο δωμάτιο, το δίκλινο δωμάτιο, ο ανεμιστήρας, το κλιματιστικό, πόσο κάνει το δωμάτιο, το ψυγείο, παρέχεται δωρεάν Wi-Fi, τιμή με πρωινό, το ξενοδοχείο, το εστιατόριο, η ταυτότητα, πληρώνω με μετρητά, με κάρτα, τα ρέστα, η απόδειξη, τα κλειδιά του δωματίου, ο όροφος, το ασανσέρ, οι σκάλες και η διαμονή. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει για να μου δείξετε ότι σας αρέσει αυτό το βίντεο και επίσης να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Επίσης μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!